Για μένα είναι ευτυχία να κάνω ένα χόμπι το οποίο ξεκίνησα από μικρός, να το έχω κάνει επάγγελμα. Λέξη για να γίνει αυτό το πράγμα και συνεχίζω έτσι. Δεν νιώθω ότι έχω κάποιο πρόβλημα με την καθημερινότητα αυτή. Το γεγονός πως είσαι από τους μικρότερους ηλικία ποδοσφαιριστές του Αστέρα είναι κάτι που αυξάνει τις δυσκολίες για σένα από τη στιγμή που οι περισσότεροι συμπαίκτες σου είναι κάποιοι είναι ξένοι και άλλοι είναι πιο έμπειροι. Εφόσον είσαι επαγγελματίας και σε έχει πιστέψει αυτή η ομάδα, πρέπει να δίνεις πάντα το καλύτερό σου αυτό. Να μην λες είμαι μικρότερος ή πρέπει να προσπαθώ λιγότερο ή τέτοιο. Πρέπει να προσπαθήσεις ότι είσαι με τους μεγαλύτερους, πιο έμπειρους και να παίρνεις και παραδείγματα από αυτούς. Τι να περιμένουμε, μάλλον, πώς είδες την πρώτη σου σεζόν στον Αστέρα μέχρι σήμερα και τι να περιμένουμε από εδώ και πέρα για σένα, από σένα. Σίγουρα θα προσπαθήσω πάρα πολύ να αποδείξω σε αυτούς που με εμπιστεύτηκαν και σε αυτούς που με φέρανε ότι αξίζω να είμαι εδώ. Θα προσπαθήσω να δώσω τον καλύτερο μου αυτό και για πρώτα απ' όλα για την ομάδα και μετά για τον εαυτό μου. Και πιστεύω ότι θα προσφέρω τα καλύτερα στο σύλλογο. Αν μπορούσες να αλλάξεις κάτι επάνω σου, τι θα ήταν αυτό? Δεν θέλω να αλλάξω κάτι αυτή τη στιγμή. Αν δεν έπαιζες ποδόσφαιρο, τι θα ήθελες να ήσουν? Τραπεζικός είχα πει, γιατί είναι το επάγγελμα που έκαναν οι γονείς μου και μου ψηλό άρεσε γιατί είχε πολλές ευθύνες, οπότε γιατί όχι. Ασχολείσαι με άλλα σπορ, σου αρέσει να παρακολουθείς άλλα αθλήματα? Πριν ξεκινήσω το ποδόσφαιρο έπαιζα τένις. Σίγουρα όποτε έχω κοινό χρόνο και έχω ελεύθερο χρόνο πάω και παίζω όσο μπορώ. Και μ' αρέσει γενικά και το παρακολουθώ. Με τι άλλο χαλάρωνες σε ελεύθερες ώρες? Κάθομαι σπίτι, βλέπω ταινίες. Άλλωστε η Τρίπολη δεν είναι και από τις πιο μεγάλες πόλεις. Και κάθομαι σπίτι, βγαίνω για κανένα καφέ όποτε μας το επιτρέπει ο χρόνος. Ο Βασίλης Λαμπόπουλος δεν είναι απλή περίπτωση για το ελληνικό ποδόσφαιρο, με δεδομένο ότι συμμετάσχει και στις λεγόμενες μικρές εθνικές ομάδες. Να υποθέσω ότι το μεγαλύτερο σου όνειρο είναι να παίξεις με την εθνική ομάδα ή κάτι άλλο? Καλά, αυτό είναι σίγουρο. Πιστεύω όποιος πει ότι το αντίθετο λέει ψέματα. Σίγουρα θα είναι μεγάλη ευτυχία για τον καθένα να συμμετέχει στην εθνική ανδρών. Και για μένα ήδη είναι ένα καλό επίτευγμα το ότι έχω συμμετάσχει σε όλες τις μικρότερες εθνικές. Θα προσπαθήσω να πάω και στην άλλη. Πάμε λίγο στα δύσκολα. Υπάρχουν στιγμές που έχεις κλάψει? Και αν ναι, γιατί? Σίγουρα. Δεν πιστεύω ότι κάποιος δεν έχει κλάψει για αυτό που κάνει ή κάτι λάθος που έχει κάνει. Πιο μικρός, πολλές φορές το είχα πάθει αυτό. Αλλά τώρα σιγά σιγά αρχίζω να τα βλέπω αλλιώς τα πράγματα, οπότε προσπαθώ να τα βλέπω όλα θετικά και χαρούμενα. Τι σε εκνευρίζει περισσότερο στη συμπεριφορά των ανθρώπων? Το ψέμα με νευριάζει πολύ και όταν ο άλλος δεν έρχεται να σου πει κάτι κατά πρόσωπο και τα λέει από πίσω σου. Αυτό είναι το χειρότερο πιστεύω για μένα σε κάποιον άνθρωπο. Ποια πόλη στον κόσμο θα θέλεις να επισκεφτείς? Πολλές. Πες μερικές. Σίγουρα Μαδρίτη, Βαρκελόνη, αυτές τις πόλεις από την Ευρώπη. Τώρα Αίγυπτο και τις πυραμίδες και όλα αυτά, εμφυσιολογικό να θέλει κάποιος να τα δει. Αυτά πιστεύω. Να υποθέσω ότι Μαδρίτη και Βαρκελόνη και λόγω των ποδοσφαιρικών ομάδων. Εντάξει, σίγουρα, σίγουρα. Έχεις κάποια αγαπημένα τραγούδια, ακούς μουσική? Δεν έχω συγκεκριμένα, ακούω τα πάντα, μου αρέσουν τα πάντα. Τι είναι αυτό που δεν ξεχνάς με τίποτα να πάρεις μαζί σου όταν πηγαίνεις κάποιο ταξίδι? Δεν έχω σκεφτεί κάτι. Γενικά προσπαθώ να είμαι οργανωμένος, να παίρνω αυτά που χρειάζομαι, όχι κάτι που θέλω εγώ. Στη μέχρι τώρα παρουσία σου στο ποδόσφαιρο, από εθνικές ομάδες, από Ολυμπιακό, από Καλαμαριά, από Αστέρα, δεν μπορείς. Ποιον θεωρείς τον καλύτερο σου αγώνα και τι σου έχει μείνει μέχρι τώρα ως μεγάλη επιτυχία, ως κορυφαία σου στιγμή? Σίγουρα για μένα, επειδή είχα και ενεργό ρόλο
Σε αυτό ήταν η πρόκριση της Εθνικής με την Εθνική Νέων στο παγκόσμιο, στο Πανευρωπαϊκό, στην Τσεχία. Στο Λίμπερετς. Ναι, έτσι, στο Λίμπερετς. Και εκτός από αυτό βέβαια και τα πρωτάθλημα και το κύπελο που είχα κατακτήσει με τον Ολυμπιακό, βέβαια δεν είχα τόσο ενεργό ρόλο, αλλά είναι και αυτό μια επιτυχία. Έχεις μετανιώσει για κάτι που έχεις κάνει ή για κάτι που δεν έχεις κάνει? Δεν θέλω να το σκέφτομαι αυτά. Ποτέ δεν τα σκέφτομαι αυτά τα πράγματα. Μας είπες νωρίτερα ότι συχαίνεσαι, απεχθάνεσαι στο ψέμα. Ποια θεωρείς σημαντικότερη αξία στη ζωή? Την αλήθεια. Πιστεύω ότι έχω μάθει βασικά να είμαι ντόμπρος, να τα λέω όλα όπως είναι, χωρίς να φοβάμαι. Εντάξει, συνέπειες θα υπάρχουν βέβαια, αλλά προσπαθώ να είμαι έτσι. Τι άλλο κάνεις τόσο καλά όσο το να παίζεις ποδόσφαιρο? Ώστε? Όσο το να παίζεις ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω αν παίζω καλό ποδόσφαιρο. Πιστεύω εγώ ότι παίζω. Τι κάνεις όμως το πιο καλά? Δεν έχω παρατηρήσει κάτι. Έχεις κάποιον αθλητή ως πρότυπο, ως ίδαλμα? Σίγουρα. Την Ελλάδα, επειδή είχα συνεργαστεί και με αυτόν και είχα πάρει πολλά παραδείγματα και μου είχε δώσει και πολλές συμβουλές, είναι ο Παρασκευάς ο Άτζας. Από το εξωτερικό τώρα, εντάξει, ο καλύτερος παίκτης πιστεύω από τους νεότερους που έχει περάσει, ο Ζιντάν, είναι μεγάλο πρότυπο. Τι θα ζητούσες από τον πρωθυπουργό της χώρας μας? Να βελτιώσει το πρωτάθλημα. Βασίλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ.